που θα μπορούσε να έχει δώσει την νίκη, άστοχο τρίποδο τότε, ακριβώς την εκπνοή. Η πάσα για τον Τόμας, καλό το passing game για τους παίκτες του Άρη, ο Μπεζέκο 3-2. Ο Μπεζέκο για 3, 28-28. Πάνω στο Μπεζέκο, ο Λιλικάιτης ξεφεύγει σαν να μην υπάρχει και βάζει σπουδαίο. Τρέξει τώρα τον Άρη. Ο Μπεζέκο ψηλά για να δώσει την επιλογή στον Τόμας, του περνάει την μπάλα, καλάθι και φάουλ. Με ποσοστό 40% στις βολές δεν πας πουθενά. Ο Μπεζέκο μέχρι μέσα με το αριστερό, 53-41. Πεκίν του δίνει την επιλογή ο Χαρίσης, ο οποίος παίρνει και την μπάλα. Ευστόχησε νωρίτερα από εκεί, όχι και τώρα. Ο Μπεζέκο όμως θα τελειώσει τη φάση. Πάνω στον απέναντι άσο, στον Πάσαλης που εδώ παίζει με Μπεζέκο. Αμέσως πήγε πάνω το Χαριτόπουλος. Ο Μπεζέκοφ όμως επιστρέφει στα δίποτα, όχι στα... Ο Μπεζέκοφ. Από το ξεκίνημα. Βέβαια το ένα δεν έγινε. Δεν το κέρδισε ο Μπεζέκοφ, αλλά κέρδισε τα δύο από αυτά. Σωστό. Μπεζέκοφ. Με περιπέτεια, αλλά η μπάλα πήγε στο καλάθι. 7 δευτερόλεπτα για την επίθεση, ο Πάσαλιτς. Μπεζέκοφ πέρασε από το Χαριτόπουλο, εξαιρετικό τελείωμα. Γκράπωσε. Στο συν 5 και αυτή είναι η μεγαλύτερη διαφορά για τον Πάκο. Μπεζέκοφ με follow. Πάλι θα ανατρέξουμε στους αριθμούς. Δίνεται από το γεγονός ότι στην προηγούμενη περίοδο άρχισε 7 στα 8 δίποντα και 1 στα 3 τρίποντα. Ποσοστά ευστοχίας τα οποία δεν τα είχε στο προηγούμενο διάστημα του παιχνιδιού. Να βρίσκει τον δρόμο σε ένα σουτ 3 πόντων. Φωνές για πίεση στην άμυνα από τον κύριο Μαρκόπουλο. 69-61. Μπεζέκοφ με τον Μαργαρίτη. 19 από την αρχή του παιχνιδιού. Παρότι το μάτς γίνεται σε ένα άδειο γήπεδο, αλλά αυτό τουλάχιστον μας διευκολύνει για να το κατανοήσουμε καλύτερα. Ο Μπεζέκοφ από απέναντι. Εδώ.